Gamer Games here. Δεν ξέρω να παίξουμε για Minecraft. Αυτός είναι ο μόνος πλάτων που έχω. Λοιπόν, σε αυτό το κόσμο έχω κάνει μια πιστόν door που ανοίγει μόνο τη μέρα. Άμα δείτε, ανοίγει και όταν νυχτώσει θα κλείσει. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε αυτό. Θα χρειαστείτε sticky pistons. Θα βάλετε έτσι ό,τι βρείτε, ένα μπλοκ της επιλογής σας. Αυτό εδώ που είναι για τον ίδιο έτσι νοικοποιείο, ενώ είναι και τέτοιες μαλακές της πρώτα. Σκάβετε 1, 2, 3 μπλοκ σε φάση έτσι, όπως βλέπετε. Και ναι, κάνετε αυτό το πράγμα. Μετά βάζετε ένα redstone torch εδώ πέρα και μετά βάζετε και here και ένα νοικοποιείο με τούτη τη μάχια. Βάζεις redstone. Οπότε κλείνει. Οπότε μέχρι να το λοιπόν το ίδιο κάνουμε και εδώ πέρα. Όταν όμως δεν βάζετε εδώ blocks. Και πριν βάλουμε block, ας κάνουμε τέτοιο. Ένα λεπτό. Για να υπολογίσεις κάποιος ένα μπλοκάκι που είναι και γιατί θα έρθουν, οπότε εδώ πέρα θα μπουν τα stickies και εδώ πέρα θα μπουν τα cobblestones. Οκ, κάνετε το ίδιο και εδώ πέρα. Οκ, αυτό ήταν παιδιά. Λοιπόν, σκάβετε τρέπτε φάση. Το βάζετε έτσι, εδώ. Δείτε, έτσι. Το κάνετε, θα έχετε αυτό το πράγμα μετά. Το που βάλουμε τη redstone, βάλουμε όλο το άλλο. Οκ, λοιπόν, νύχτωσε και αυτά εδώ πέρα δεν δουλεύουν εκτός άμα τα κάνουμε για τη νύχτα έτσι. Και ανοίγει μόνο τη νύχτα, εμείς το θέλουμε μόνο τη μέρα. Λοιπόν, guys, για να το κάνετε τέτοιο τέλος πάντων υγεία. Είναι πανεύκολο. Ναι. Είναι πάρα πολύ πανεύκολο. Δείτε, το βάζετε εδώ. Hey, Αλεξάνδρε. Ναι, πάλι ο Αλέξανδρος. Τι να κάνουμε. Με άλλες οικογένειες είναι. Αχ, Αλέξανδρε. Ο Αλέξανδρος. Οπα, για να δούμε τι το πει. Οκ, θα χαλαρώσετε δίνοντα κάτι σημαντικό, κάτι από το YouTube and YouTube money. Πλάκα. Άμα τα YouTube money δεν μας βρει. Πλάκα, sorry, λοιπόν. Ό,τι slabs να βάλετε εδώ πέρα για να μην κόβει το σήμα του redstone π.χ. Για να μην κόβει το σήμα. Μετά από πάνω βάζετε stone, τη motherfucking day, stone. Άμα δεν κάνω καλό μοντάζ, δεν πειράζει για το μοντάζ, χαλαρώστε. Καλύψατε και αυτά. Κόβω για λίγο το βίντεο μέχρι να φτιάξω και τα άλλα και ξανασυνεχίζω. Οκ, κάνετε το ίδιο και στην άλλη πλευρά. Οκ, αυτό ήταν το βίντεο. Το βίντεο. Κατασκευή για σήμερα, παιδιά. Γράψτε μου στα comments αν θέλετε να ξαναπαίξω Minecraft ή του πολύ το οτιδήποτε σε φάση για να ξέρω. Οκ, λοιπόν, θα σας συστήσω και τις φίλες μου τον Pride of Jar. Είναι και άλλοι τώρα, δεν θυμάμαι το όνομα του από τα κανάλια τους. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να like με όλη σας τη δύναμη και επίσης αν θέλετε να κάνετε skip, αφήστε ένα κενό για να φαίνεται ωραίο, γιατί και εγώ αυτό έκανα στην προηγούμενη. Οκ, so guys, μην ξεχάσετε να καλύψετε και καλά τα πιστάνς. Καλά τα πιστάνς να μην φαίνονται. Καλά τα πιστάνς. Καλά, yo.
Ιου. Και αν θέλετε έτσι να το κάνετε για να μην παίρνει ένα spiders, να βάλετε τέτοιο εσείς traps έτσι τη μέρα όταν πάει να περάσει ένα τέρας, να έτσι, γιατί συνήθως τα τέρατα αφού κάνετε ό,τι γουστάρετε κι άμα κάνετε εσείς κανένα λάθος θα έρθει να πάρει. Οκ.